Με δεδομένο ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει πολύ μεγάλη κινητικότητα Ελλήνων ιατρών στο εξωτερικό, θα θέλαμε να μας πείτε ποιες είναι οι θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας σε ό,τι αφορά την βελτίωση των θέσεων εργασίας αλλά και των τρόπων με τον οποίο μπορούν να εργαστούν οι γιατροί μας στο εξωτερικό. Το θέμα της κινητικότητας των επιστημόνων και γενικά των ιατρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα θέμα το οποίο υφίσταται από πολύ καιρό. Τα τελευταία όμως χρόνια το κύμα αυτό της ιατρικής μετανάστευσης έχει ογκωθεί εξαιτίας πρώτον της οικονομικής κρίσεως που μαστίζει ιδιαίτερα τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης του Νότου, αλλά και αφετέρου του ιατρικού πληθωρισμού που δημιούργησε ένα πλεονάζον δυναμικό σε χώρες οι οποίες δεν μπορούν να το απορροφήσουν. Φυσιολογικά λοιπόν θα ανέμενε κανείς να υπάρχει μια μετακίνηση από χώρες που έχουν πλεονάζον δυναμικό σε χώρες που δεν έχουν αρκετό ιατρικό δυναμικό. Και αυτό σε κάποιο μέτρο έχει όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια σταθεροποιηθεί και δημιουργείται μια ισορροπία εισαγωγών και εξαγωγών. Ας πούμε στην Αγγλία οι μετακινήσεις είναι περισσότερο ως εισαγωγές και λιγότερο ως εξαγωγές. Παράδοξα όμως και οι Γερμανοί έχουν ένα μεγάλο κίνημα εξαγωγών και λιγότερο κίνημα εισαγωγών. Η θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτό το σκοπό ήταν να δημιουργήσει ένα όργανο το οποίο αυτή τη στιγμή λέγεται UEMS, Ευρωπαϊκή Ένωση Ιατρικών Ειδικοτήτων. Περιλαμβάνει όλες οι ιατρικές ειδικότητες, μεταξύ των οποίων και την καρδιολογία, και έχει σαν στόχο να ομοιογενοποιήσει τις απαιτήσεις των επιμέρους χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε ο μετακινούμενος να έχει τις ίδιες δεξιότητες με τους γιατρούς στη χώρα υποδοχής. Προς αυτό το σκοπό υπάρχουν οδηγίες προς τα κράτη-μέλη και τις επαγγελματικές και επιστημονικές ενώσεις, όπως είναι η Καρδιολογική Εταιρεία, για το πώς θα λειτουργήσει αυτό το δίκτυο και ποιες προϋποθέσεις για την εκπαίδευση των καρδιολόγων στην σύγχρονη εποχή της καρδιολογίας. Διότι βεβαίως άλλη ήταν η εκπαίδευση, άλλα τα μέσα, άλλη τεχνολογική πρόοδος που είχαμε το 1970 και άλλη το 2015. Και μην ξεχνάτε ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε την πρόκληση και του 2030. Έτσι, οι νέοι καρδιολόγοι αυτή τη στιγμή πρέπει να εφοδιαστούν με ό,τι το σύγχρονο έχει για να περάσουν σε μια Ευρώπη. Ο τελικός στόχος αυτής της προσπάθειας θα είναι η καλύτερη παροχή υπηρεσιών υγείας στους πολίτες. Αυτό είναι λοιπόν η κορονίδα όλης αυτής της προσπαθίας, και πέρα από αυτό βέβαια οι επιπτώσεις που θα έχει και στην οικονομία των κρατών. Η οικονομία των κρατών, εφόσον γίνεται μια σόφρον διαχείριση του ιατρικού προβλήματος, θα περισταλεί. Και έτσι όλα αυτά τα οι ογκούμενες δαπάνες υγείας, οι εξωφρενικές κάποια εποχή που με μεγάλη ικανοποίηση μας βλέπουμε να μαζεύονται, θα φτάσουν σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Αυτή λοιπόν είναι η αποστολή και του οργάνου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της UEMS, αλλά και της Καρδιολογικής Εταιρείας αυτή τη στιγμή, η οποία κάνει μια μεγάλη προσπάθεια σε αυτόν τον εναρμονισμό μέσω των συνεδρίων. Ήδη υπάρχουν 2 εθνικοί αντιπρόσωποι σε αυτή την εταιρεία, ήδη μεταφέρουμε στους καρδιολόγους αυτά τα μηνύματα και ήδη οι καρδιολόγοι, οι νέοι καρδιολόγοι, έτσι με την εκπαίδευση και τον διαρκή εξυγχρονισμό ήδη μετέχουν στα ευρωπαϊκά δρόμενα και με ίσες συνθήκες, ίδιες δεξιότητες, και μάλιστα στο σημερινό συνέδριο το απόγευμα θα πάρουν τα πτυχία αυτής της αναγνώρισης ως Ευρωπαίου καρδιολόγου πάρα πολλοί νέοι καρδιολόγοι. Είναι το πρώτο δείγμα, ας το πούμε, μιας προσπάθειας πολλών χρόνων που καταβάλλεται από την Ελλάδα, και ήδη βγαίνουμε και εμείς στην ευρωπαϊκή ιατρική αγορά, ας μου επιτραπεί η έκφραση, με ίσες συνθήκες. Και αυτό σημαίνει ότι παίρνοντας αυτά τα πτυχία, οι νέοι καρδιολόγοι θα μπορούν να εργαστούν σε οποιαδήποτε χώρα στην Ευρώπη χωρίς να δώσουν κάποιες εξετάσεις.
Αυτή η διακίνηση των ελευθεροεπαγγελματιών δεν είναι κάτι καινούριο. Αυτή προβλεπόταν από τη συνθήκη της Ρώμης αρχικά, μετά έγινε στον ιατρικό κόσμο τη συνθήκη του Μάστρικ, εξυγχρονίστηκε τη συνθήκη του Βερολίνου. Θα μπορούν και τώρα ακόμα με την προηγούμενη κατάσταση μπορούν να πάνε να εργαστούν, αλλά με κάποιες προϋποθέσεις. Τα κράτη ακόμα δεν έχουν μία τυποποίηση της ιατρικής εκπαίδευσης, ώστε ένας καρδιολόγος στην Ελλάδα να πηγαίνει, ας πούμε, στην Πολωνία ή στην Δανία και να εργάζεται όπως ένας Δανός γιατρός. Άρα αυτές τις διαφορές, μικρές ή μεγάλες, προσπαθεί να εξομαλύνει το σύστημα. Με το νέο πτυχίο πια και τις νέες προϋποθέσεις, τις οποίες δίδεται με εξετάσεις αυστηρές, όπως όλοι οι Ευρωπαίοι καρδιολόγοι, θα μπορούν πλέον να πηγαίνουν στην Αγγλία, στη Γερμανία και με το πτυχίο απλώς να δουλεύουν, με την προϋπόθεση ότι γνωρίζουν και την γλώσσα.